είναι με διαφορά το πιο όμορφα στολισμένο σημείο της Καλαμάτας. Στον πεζόδρομο της οδού Αριστομένου, στα καταστήματα Σπίνος, έχουν φορέσει τα γιορτινά τους υποδεχόμενα πελάτες, αλλά και απλούς περαστικούς, τους οποίους βάζουν στο κλίμα των πιο ζεστών γιορτών του έτους. Βάλαμε μια πινελιά παραπάνω, νομίζω, φέτος. Με μια υπερπροσπάθεια, βέβαια, προσωπική και με τα παιδιά εδώ, τους συνεργάτες. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα μας δικαιώνει και για τον κόπο που κάναμε και νομίζω φέραμε λίγο τη μαγεία στην πόλη. Πολύ Instagram, πολύ story, πολύ post. Να δούμε. Για να δούμε. Και είναι απόλυτα δικαιολογημένο. Αυτό το σημείο είναι πραγματικά μοναδικό και φυσικά δεν είναι μόνο η διακόσμηση. Ξεχωριστή η ποιότητα των προϊόντων με αγνά υλικά και πρώτες ύλες και πληθώρα επιλογών, ειδικά εν ώψη των γιορτών. Με όλα τα παραδοσιακά των ημερών που ήθιστε να έχουμε, μελομακάρονα, κουραμπιέδες, όλα αυτά. Συν τα μελομακάρονα με σοκολάτα και σκέτα χωρίς ζάχαρη, τα οποία είναι μέσα στη γέμισή τους με μαλτιτόλι για τη γλύκα, και το σιρόπι είναι από στέβια για αυτούς που δεν μπορούν να καταναλώσουν τη ζάχαρη ή για αυτούς που δεν θέλουν από επιλογή, μαζί με τις κλασικές πραλίνες Βελγίου, τα προσέκο, τα ιταλικά κρασιά, το ζεστό κρασί με τα μπαχαρικά, τα πανετώνε, τα αυθεντικά ιταλικά πανετώνε, και φυσικά τις πορσελάνες για τα έτσι, πιο ιδιαίτερα δώρα που θέλει κάποιος να επιλέξει. Νομίζω ότι την ποιότητα την έχουμε αποδείξει μετά από τόσα χρόνια και με όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται, αλλά λίμωνο στον επιχειρηματία που θα εφησυχάσει και δεν θα έχει πάντα κάτι καινούριο να δώσει στο καταναλωτικό κοινό. Και μέσα σε όλα αυτά φυσικά μοναδικές ποικιλίες καφέ, γεύσεις, αρώματα και όσα μας έχουν συνηθίσει τα καταστήματα Σπίνος, τα οποία μπορούμε να απολαύσουμε και στους χώρους του. Είναι η εποχή λίγο του ζεστού, μπαίνουμε με δύναμη στους αρωματικούς φίλτρου, πολλές οι επιλογές, τι να ξεκινήσω, να πω για το τσουρέκι, να πω για το Christmas cake, να πω για τη στρατσιατέλα, αρώματα που σε οδηγούν σε λίγο πιο εύθυμη διάθεση μαζί με τη μαγεία των Χριστουγέννων. Οπότε, σε συνδυασμό με τις μέρες και με τη βόλτα που θα επιλέξει κάποιος στην πόλη μας, μπορεί να επισκεφτεί το κατάστημα, είτε να γευτεί κάτι, να πάρει κάτι για το σπίτι, είτε και να σταθεί στο ΑΕ έτσι για ένα ολιγόλεπτο διάλειμμα κατά τη διάρκεια της μέρας και να απολαύσει οτιδήποτε πωλείται μέσα στο κατάστημα.